Έχει μια πάρα πολύ καλή καρδιά και αυτό νομίζω ότι έχει βοηθήσει πάρα πολλά άτομα εδώ μέσα. Προσπαθεί με κάθε τρόπο να μας βοηθήσει όταν βλέπει οτιδήποτε μας ενοχλεί ή κάτι που μπορεί να πηγαίνει στραβά. Και εμένα προσωπικά με αυτά που μου έχει πει με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Βέβαια αυτό δεν το εκτιμάνε όλοι. Δηλαδή έχω παρατηρήσει και κάποια παιδιά μέσα στο σπίτι που αυτό δεν το εκτιμάνε. Ξέρεις τι είσαι εσύ, προστατευτικός, σε υπερβολικό σημείο. Δεν είναι κακό, παιδιά. Όχι, δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Προστατευτικός από σε υπερβολικό σημείο. Αυτό. Προστατευτικός. Επειδή έχεις και παιδάκι, περιμένεις και το δεύτερο παιδί σου. Είσαι μπαμπάς και εδώ. Κατάλαβες τι εννοώ. Αυτό δεν είναι κακό. Εγώ όταν κάνω λάθος σε κάτι, έρχεσαι και μου το λες απευθείας. Εγώ εκείνη την ώρα. Εγώ επικριτικός θα έλεγα. Κάπου στη μέση. Κάπου στη μέση. Προστατευτικό επικριτικός. Εγώ τον Νόβι το συμπαθώ πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι όντως ο μπαμπάς του σπιτιού, όπως το έχω ξαναπεί κιόλας. Γιατί με έχει συμβουλέψει πάρα πολλές φορές. Εντάξει, μπορεί να μην έχουμε έρθει υπερβολικά κοντά, γιατί έχουμε και διαφορετική. Δεν έχουμε κάποια πολλά κοινά βιώματα, ας πούμε, μέχρι στιγμής. Αλλά και θα δει αν θέλω κάποια βοήθεια ή θα μιλήσουμε και θα γελάσουμε και θα περάσουμε καλά. Οπότε εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα μαζί του. Ναι, ισχύει ότι σίγουρα έχω γίνει περισσότερο επειδή έχω γίνει πατέρας, αλλά ήμουν έτσι και πριν το παιδί μου. Δηλαδή, Αυτό το έχει ο άνθρωπος, δεν το έχει ο μπαμπάς. Δηλαδή απλά έγινε more για το που έγινε ο πατέρας. Επειδή Αυτό έβλεπα. φαίνεται σε κάποια άτομα. Δηλαδή δεν θες να κάνουν στη λάθη άλλοι από αυτά που κάνεις εσύ. Θες να Καταλαβαίνεις τι προστατεύσεις εννοώ. τους άλλους από τα δικά σου λάθη. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Θέλω να τα κάνουν, γιατί άμα δεν τα κάνουν δεν θα εξελιχθούν. Αγροτικό να κάνουμε πρώτα. Απλά δεν. Πώς λέγεται. Όταν βλέπω συνεχόμενα λάθη να κάνει ο άλλος, με πονάει. Υπό άλλες συνθήκες δηλαδή τώρα που εξηγώ κάτι, και αυτό σίγουρα αφορά αρκετά και τη Μαριάννα, θα με πείραζε μέσα μου το γεγονός ότι σηκώθηκε και έφυγε. Τώρα, I'll just let it be, δεν με νοιάζει. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο πρώτος λόγος που βγάζεις σε κάποιο άτομο είναι ξέρεις ποιο είναι το λάθος σου, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, ξέρεις. Δηλαδή, πιάνει κάθε φορά το άτομο κυριολεκτικά με μια τόσο αρνητικότητα και πολύ σπάνια τον έχω ακούσει να λέει σε κάποιον το μπράβο του θα το πει όταν πας να διορθώσεις κάτι μέσα εισαγωγικά. Δεν θα στο πει αν είσαι καλό σε κάτι ή ξέρεις τι μ' αρέσει σε σένα. Δηλαδή ποτέ δεν τον έχω ακούσει να έρθει να μου πει ξέρεις τι μ' αρέσει σε σένα. Ναι, μετά από ένα σημείο, ξέρεις, όταν έχεις πει στον άλλον 1.000.000 φορές κάτι, θα εκεί πέρα λίγο η καυστικότητα. Ξέρεις, είναι ένα. Για να καταλάβει. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που μπορείς να δείξεις κάτι, έτσι. Δεν σημαίνει. Είναι μόνο ο καυστικός τρόπος. Δεν είμαι σύμφωνη στο να είμαστε απόλυτοι και να λέμε ότι μόνο αυτό υπάρχει. Εννοείται. Έτσι. Γιατί εγώ, ας πούμε, ένα παιδί. Κάπου στη μέση είναι. Ήμουν ένα παιδί πάντα που επειδή γενικά ρε παιδί μου. Είμαι πιο συναισθηματική. Μου αρέσει ο άλλος να είναι πιο πολύ σαν την Μπέννη. Που είναι πιο γλυκός, πιο. Θα σου πει αυτό που θέλει, με τον τρόπο που θέλει. Θα είναι σωστά και ακριβώς αυτό που θα πει. I'm just saying. Τι είπες, συγγνώμη, δεν άκουσα. Όχι, τίποτα. Κάνω τι δίνω πίσω αυτό που μου δίνει. Νόμιζα σε μένα τι πήγαινε. Καθόλου. Ό,τι παίρνει, αυτό δίνει. Δηλαδή, αν εγώ του φερθώ λίγο ηρωνικά ή δείξω ότι δεν με ενδιαφέρει η γνώμη του, μπορεί να κάνει ένα σχόλιο με περίεργο τρόπο και λίγο πιο ευθύ, ας πούμε, και όχι τόσο, ας πούμε, φτιαγμένο, να το πει λίγο έξω από τα δόντια. Και αυτό όντως προκαλεί κάποιες φορές το να απομακρυνθεί κάποιος από αυτόν. Ακόμα και το αν θα είσαι αστεία καυστικός με κάποιον, το καθορίζει η συμπεριφορά του άλλου. Ναι, ισχύει. Άμα δηλαδή δω ότι κάποιος δεν παίρνει από αστεία, δεν το κάνω. Ποτέ όμως. Δηλαδή καυστικά αστεία έχω κάνει στη Χρύσα τόσο επειδή μου έχει δώσει τόσο δικαίωμα. Στο χαχαχά. Καυστικό σχόλιο δηλαδή. Ούτε σε σένα νομίζω ότι έχει κάνει. Καυστικά σχόλια τι είναι το Ούτε σε μένα, σίγουρα δεν έχεις κάνει σε μένα. Σίγουρα μου κάνει. Σε αυτή για παράδειγμα έχω κάνει πάρα πολλά. Στην κόνη. Όχι, αυτή εκεί πέρα. Και στην κόνη. Στην κόνη έχω κάνει μερικά νέα, αλλά. Αυτό δεν τη συμπαθείς, ρε. Κατάλαβες δηλαδή τώρα. Τώρα μου ζητάει να το κάνω. Δεν φταίω. Επίσης δεν ακούς πολλές φορές. Δεν το ξέρεις.
No, I don't. Ακούω. Φιλτράρω αυτά που ακούω. Δεν ακούς. Ακούω Literally. πολύ καλά. Literally. No. Μπορεί να νομίζει ότι δεν ακούω, but I'm always listening. Μπροστά σε συζητήσεις κάποιος έχει πει πράγματα και έχει συμφωνήσει και μετά σε ρώτησε ο άλλος να τους τα πει. Δεν έχεις καταλάβει, δεν έχεις ακούσει. Κάποιος ειρωνευόταν, είχε συμφωνήσει μαζί του, είπε εκείνη τη στιγμή ότι κάνει ειρωνία και μετά ξανασυμφώνησε μαζί του. Δεν ακούς, Μαριάννα μου. Γιατί ίσως έχω δύο Μόλις τώρα αυξάνεις τείχους, γι' αυτό δεν θέλω να μιλήσω μαζί σου, γιατί δεν έχω την υπομονή και θα τσακωθώ μαζί σου. Right now you're doing it, καταλάβες. Πας κοντά στην κόντρα. That's how we do. Καταλάβες. Okay, I don't see it. Σταματώ για το καλό σου. Μιλάγαμε, ναι, μου λέει το ότι εσένα ποιο είναι το πρόβλημά σου, δηλαδή εμένα, το ότι δεν ακούς τους άλλους. Εκείνη τη στιγμή έγινα λίγο triggered, να το θέσω έτσι, γιατί από τη μία είναι πράγμα το οποίο το έχω ακούσει ακόμα και από τους γονείς μου, το ότι δεν μπορεί κάποιες φορές να μην ακούω τον άλλον ή ακούω όποτε θέλω, ίσως να είναι το πιο σωστό. Από την άλλη, είμαι άτομο το οποίο δεν μ' αρέσει να πολύ αναλύω τα πράγματα. Μ' αρέσει κάποιος να είναι ξεκάθαρος με μένα, θα μου δώσει τη μία φράση την οποία θα χρειαστώ, θα την αναλύσω μετά μόνο μου πολύ περισσότερο στο μυαλό μου. Η γη άλλοτε κατηφορίζει και άλλοτε κατρακυλά. Να συναντήσει το νερό, να ξεδιψάσει. Να τους κοιτούσα, να σκεφτώ τι πρέπει να κάνω. Σκεφτόμουν 1, 2, 3 πράγματα και τελικά δεν βγήκε καλό όπως θα ήθελα, τέλος πάντων. Κόνη, πρέπει να ακούς τους καθηγητές σου, όχι τους μαθητές σου. Λέμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Ειλικρινά, εκείνη τη στιγμή ένιωσα ότι επειδή έβλεπα εκφράσεις, αντί να κάνω focus σε αυτό που έκανα, στο να είμαι καλή, έβλεπα εκφράσεις οι οποίες ένιωσα ότι εκείνη τη στιγμή με επηρέασε. Αυτό σημαίνει ότι δεν είσαι σίγουρη για τον εαυτό σου όμως. Και για αυτό που κάνεις, και για αυτό που πρεσβεύεις, και για αυτό που έχεις έρθει εδώ πέρα να κάνεις. Και αυτό είναι όχι το 50%, το 90%. Απλά εγώ μετά όταν βρισκόμαι στο σπίτι και ακούω όλους να τραγουδάνε, με πιάνει και εμένα ένας πανικός. Δηλαδή, όταν βλέπω κάποιον να κάνει μια προσπάθεια, νομίζω ότι εγώ δεν κάνω και σε έχω κάνει πριν. Όταν βλέπω τον άλλον, λέω «Α, εσύ δεν κάνεις τώρα πρόβα». Αυτό είναι επειδή είναι ενοχή ή ανταγωνισμός? Είναι κυρίως ενοχή. Επειδή είμαι ανταγωνιστικό άτομο και πάντα ήμουνα, σίγουρα θέλω να προχωράω και να κάνω βήματα παράλληλα με τα άλλα παιδιά ή να προσπερνάω κάποιον, γιατί είναι και στο χαρακτήρα μου αυτό. Δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ξέρω. Ο ανταγωνισμός πρέπει πολύ απλά να σε οθεί. Ξεκίνα να αγαπάς τον εαυτό σου. Ποτέ δεν είναι αργά. Δεν είναι καθόλου αργά για σένα, είναι πολύ νωρίς. Εγώ μετά τα 30 τον αγάπησα τον εαυτό μου. Αλλά το έκανα και νιώθω δυνατή σήμερα. Και νιώθω ευτυχία να σου δίνω αγάπη. Σημαίνει πάρα πολλά για μένα αυτό. Εντάξει. Και σε όλα τα παιδιά. Γιατί δεν έχω να κρατήσω κάτι για μένα. Αυτά που λέω το εννοώ από την καρδιά μου. Αυτό είναι καλή τσάμπα. Μου έδωσε αρκετή δύναμη και με έκανε να καταλάβω ότι ένας καλλιτέχνης δεν είναι μόνο η φωνή του και η τεχνική του και η υπερπροσπάθειά του. Είναι και το πώς φέρεται, το πώς νιώθει για τον εαυτό του, το τι βγάζει προς τα έξω, γιατί κάποιος με μια όχι τόσο ωραία φωνή, με ένα όχι τόσο τρομερό ταλέντο,
να βγει έξω στη σκηνή και να τα σαρώσει όλα μόνο με την ευχάριστη του διάθεση ή αντίστοιχα με τα συναισθήματά του. Και οπότε δεν είναι μόνο το ταλέντο που μετράει και η δουλειά. Βέβαια σίγουρα χρειάζονται και είναι απαραίτητα. Απλά πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία ανάμεσα στα δύο, γιατί αλλιώς χάνεις την ουσία του καλλιτέχνη σαν καλλιτέχνη. Καλά έκανες και μου είπες αυτό, μου είπες τις προάλλες για εμένα. Ναι. Καλά έκανες και που το σκέφτηκες και μου το είπες και που νόμισες. Εγώ όπως το νιώθω, φίλε, και θέλω να σου πω. Γίνεσαι πολύ επιβλητικός στην άποψή σου. Πες μου γιατί. Δεν ξέρω, αυτό σου λέω. Γιατί μου το λες αυτό όμως. Το λες για σένα ή το λες γενικά. Για μένα, για μένα. Πες μου ακριβώς τι θέλω να πεις. Δηλαδή, βγάζεις κάτι σαν επιβλητικό. Ότι θέλει να πεις στον άλλο τη συμβουλή σου, αλλά να τη δεχτείτε και καλά. Εσύ το κάνεις την καλή στην καρδιά. True. Αυτό εσύ το κάνεις από την καλή στην καρδιά. Αλλά μπορείς τον άλλον να μην κάτσει ωραία. Σίγουρα δεν έπιασες την πιο βαθιά μου πρόθεση, η οποία ήταν εκπαιδευτικά να βοηθήσω. Και να μπω. Όχι, μα το ήξερα ότι θέλω να βοηθήσεις. Απλά είχες δίκιο ότι ο τρόπος ήταν λάθος. Εγώ το ξέρω ότι δεν ήθελε να βοηθήσεις. Απλά κατάλαβες, δεν χρειάζεται να το ξαναζητάω. Ναι. Απλά σου ζητάω, όχι σου ζητάω συγγνώμη, actually, σου ζητάω συγγνώμη, σου λέω ότι you were right. You were really right. Κατάλαβες. Κατά βάθος, πίστευα πως και πιστεύω ότι δεν χρειαζόταν να ζητήσω συγγνώμη, αλλά το συγγνώμη είναι μία λέξη που κρύβει πολλά από πίσω της. Δηλαδή, ήθελα να του πω συγγνώμη διότι ο τρόπος που φαίνεται από την απέξω όταν ο άλλος δεν γνωρίζει την πραγματική σου πρόθεση είναι εύκολα παρεξηγήσιμος, αλλά επειδή ξέρω my motive, το κίνητρο μου, ναι, τον πραγματικό λόγο που εγώ ξεκινώ να κάνω αυτή τη δράση, γι' αυτό δεν θέλω να απολογηθώ πραγματικά. Αλλά επειδή η αλήθεια είναι κάπου στη μέση, εξηγώ, λέω συγγνώμη, πάμε παρακάτω. Και σου είπα ότι αν δεν σε συμπαθούσα, δεν θα σου μιλάγα καν, δεν θα σου λέγα καν. Δεν θα ασχολιόμουν μαζί σου. Για να μπω στη διαδικασία να πω κάτι για σένα, να έρθω να σου πιάσω,